σύμφωνα με τον πατέρα του, στις Φιλιππίνες. Δεν υπάρχει τρόπος το παιδί να επιστρέψει πίσω. Έχει εγκαταληφθεί από τη μητέρα του. Πάμε να μάθουμε τα νεότερα. Πάμε να καλωσορίσουμε τον Γιάννη τον Κυνηγόπουλο. Είναι ο πατέρας του παιδιού. Χαίρετε. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, έχει υπάρξει καμιά εξέλιξη με την υπόθεσή σας? Πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή? Το παιδί είναι ακόμα εκεί? Κύριε Χριστό, καμία εξέλιξη. Σαν τι να πηγαίνουμε μπροστά, πηγαίνουμε πίσω. Αλλά ήταν και καλό να βγει από το Υπουργείο Εξωτερικών κάποιος για να μας δώσει μία απάντηση. Δυστυχώς, δεν ξέρω αν τους καλέσατε, αλλά δυστυχώς καμία ανταπόκριση, και ήταν καλύτερα να μας δώσουν ορισμένες απαντήσεις. Ναι. Και ξεκινώ. Ο κύριος Χατζηαργυρού, ο διευθυντής του προξενικών γραφείου, είπε μου ότι έστειλε λεσέπασε στον Ιάσονα. Ο Ιάσονας δεν κρατά λεσέπασε. Το δεύτερο, τα λεφτά που υποσχεθήκαν ότι θα πηγαίνουν, μέχρι τώρα ο Ιάσονας δεν τα έπιασε και απολογήθηκε με ο κύριος Χατζηαργυρού. Ξέρετε, έγινε ένα λάθος στο λογιστήριο. Τα λεφτά αυτά πιανού είναι του κράτους ή δικά σας? Είναι του κράτους. Ναι. Το λοιπόν, ο πρέσβης μας στις Φιλιππίνες δεν συνεργάζεται καθόλου. Το γραφείο του νέου του Υπουργού δεν απαντά. Ζήτησα συνάντηση με τον Υπουργό Οικονομικό και δεν έχω καμιά ανταπόκριση. Όχι γιατί ζητώ ελεημοσύνη, αλλά κύριε Χρήστο, ακούει μας ο κόσμος. Εάν 7 χρόνια ζητώ λεφτά από τη δουλειά μου που δούλευα, ναι, ξέρετε ότι 7 χρόνια αναβάλλεται η δίκη, δεν είχα κανέναν ανάγκη λεφτά. Αλλά όταν τέλειωνε η δίκη μου, θα έπαιρνα λεφτά να πάω να λύσω μόνο μου το πρόβλημα. Σας ακούμε. Το λοιπόν. Από το 16, κύριε Χρήστο, ναι, 17 αναβολές 2, 18 αναβολές 2, 19 αναβολές 2, 20 αναβολές 2, 21 αναβολές 2, 22 αναβολή 3 του Φεβράρι. Κράτος, έχουμε κράτος 7 χρόνια αναβολές. Γιατί η άλλη μεριά αναβάλλει το δικαστήριο, εάν είναι κράτος τούτον, εγώ να γίνω πάπας. Είναι δίκαια, δεν έχουμε κράτος. Καταρχάς, ερώτηση. Η μητέρα του παιδιού που βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Σαουδική Αραβία. Έχετε καμία επαφή μαζί της? Όχι, εγώ όχι. Τίποτα. Πριν από ένα λεπτό μας έστειλαν αρμόδια από το Υπουργείο Εξωτερικών μήνυμα τώρα, αυτή τη στιγμή όσο μιλάτε, να σας πούμε ότι έχουν γίνει απαραίτητες εδώ και αρκετό καιρό κινήσεις σε διπλωματικό επίπεδο και μάλιστα μας αναφέρουν από το Υπουργείο Εξωτερικών ότι το μόνο που πρέπει να γίνει είναι ο Ιάσονας να πάει να κάνει μια εγγραφή γέννησης στο immigration εκεί στις Φιλιππίνες. Αν κάνει αυτή τη διαδικασία, θα μπορέσει να ξεμπλοκάρει η υπόθεση και θα μπορέσει να επιστρέψει. Είναι ένα γραφειοκρατικό ζήτημα που μπορεί να πάρει λίγη ώρα, λένε. Δεν ισχύει αυτό το πράγμα? Έχετε ενημερωθεί εσείς? Κύριε Χρήστο, για όνομα του Θεού, να κοιτάξετε, ένας γονιός... Σας τα μεταφέρουμε ακριβώς όπως μας τα γράψανε. Ναι, πάμε. Ναι. Ένας γονιός όταν πονεί, δεν γίνεται να τον κοροϊδεύουν. Κύριε Χρήστο, το χαρτί που χρειάζεται είναι το... Υπάρχει γραφείο NBI, το οποίο ο Ιάσονας δεν μπορεί να το οδόκει, να πιάει το χαρτί λόγω του ότι δεν έχει ταυτότητα. Κρατά πιστοποιητικό γεννήσεως. Ναι. Κρατάει χαρτί από την πρόξενο ότι είναι ο Ιάσονας. Κρατά χαρτί από τις Φιλιππίνες που επήγε σχολείο. Κρατά 4-5 χαρτιά που λένε είναι ο Ιάσονας. Κρατά το λιγμένο το διαβατήριο. Μάλιστα, και μάλιστα. Τώρα
κοροϊδευόμαστε. Κύριε Χρήστο, μια λύση υπάρχει και αν μας ακούν. Γι' αυτό δεν βγαίνουν στην τηλεόραση να απαντήσουν. Δεν ζητώ ελεημοσύνη. Αν τέλειωνε το δικαστήριο, μάλιστα, δεν θα είχα ανάγκη να απολευτά. Η μόνη λύση, μπαίνει ένας επίτιμος, οποιοδήποτε πρόξενος, ο οποίος αντιπροσωπεύει την Κύπρο, να πάει μαζί μου στις Φιλιππίνες και ο Ιάσονας, μάλιστα, θα έρθει. Καλύπτεται και τα έξοδα εσείς για αυτό το ταξίδι ή το κράτος? Τι? Καλύπτεται και τα έξοδα σε αυτό το ταξίδι εσείς, είστε διατεθειμένος ή το κράτος? Κοίταξε, εγώ... Και να ολοκληρώσουμε με αυτό κύριε Γιάννη. Εγώ δεν κρατάω λεφτά. Ό,τι είχα, ναι, κύριε Χρήστο, 10 μήνες τώρα εγκρίναν τον Ιάσονα για να παίρνει 300 ευρώ. Ναι, ναι, το γνωρίζουμε, ναι. Ναι, κύριε Χρήστο, ξέρεις πόσα λεφτά πιάνε ο Ιάσονας? Γνωρίζετε, 900 ευρώ. Και τα υπόλοιπα, 2.100 τα έδωκα εγώ. Μέχρι το αυτοκίνητο μου το επούλησα για να στέλνω λεφτά το Ιάσονα. Ευχαριστούμε. Θα είμαστε σε επαφή, το παρακολουθούμε το θέμα. Αν έχουμε απάντηση από το Υπουργείο Εξωτερικών και τα Προξενία, θα την δημοσιεύσουμε βεβαίως. Ευχαριστούμε, επίσημη απάντηση. Να είστε καλά. Και ας ελπίσουμε